Δώσε! Εκεί πέρα μακριά στην Κατζολία μου πάνε για μετάθεση θα πας. Εκεί θα μάθεις φίλε μου από κρύα, εκεί θα μάθεις τι θα πει φοράς. Είπα να μην ακούς όμως κανέναν, δεν θα είναι πια και τόσο τραγικά. 13 ώρες ήταν το ταξίδι, έφτασα πάνω στην αναφορά. Και στην αρχή φανήκαν όλα εντάξει, στην Κάδισο θα κάνουμε ζωή. Στο Καψιμί την άραζα όλη μέρα, ήτανε πριν να σκάσει η εμπλοκή. Κάθε πρωί στο πόδι από τις 6 κι ο φάκελος να πάει να γαμηθεί. Τρέχω το πρωινό για να προλάβω, με λίγα γάλα και ξερό ψωμί. Αναφορά πάλι το μεσημέρι, ρε που στιμάσαι με να κοιμηθώ. Στη λασκουλιά μαζεύω πάλι γόπες, ψηλό θα πάω να βγω. Θα λάβω φύλακα σε την παλεύω, στο 2-4 θα κοιμηθώ. Στην κεντρική έφαγα καμπάνα, φταίει που ξέχασα το συνθηματικό. Παρασκευή Τετάρτη φασολάδα και το Κινέζο τον έχω συγχαθεί. Στην Καμισό δεν κάνουμε ζωάρα, πάλι καλά λένε όπου υπάρχει σχέση. Στο νερό δεν άναψες ποτέ σου και μες στα γόνες μου λες να ξεπληθώ. Και με τη βρώμα να έχω ταχυμιάσει, την έχω αποδεχθεί με τον καιρό. Πόσες κουσού μου μένουν για να φύγω, και εγώ θα πάρω την αγροτική. Μακρά μου ψέμα είναι η απόλυση, ποτέ δεν θα το στείλουν το χαρτί. Θα ζήσω μια ζωή μες στα κοντέινερ, 5-35 σ' αγαπώ, 5-35 τραγουδάω, ακόμα και όταν θα απολυθώ. Ωραία οι μάγκες.